Μία εκδήλωση ή ένα συμβάν θα μπορούσε να γεμίσει γρήγορα τη συσκευή σας με εκατοντάδες φωτογραφίες και βίντεο, μειώνοντας το χώρο αποθήκευσης. Σε αυτές τις περιπτώσεις, ο χώρος αποθήκευσης στο cloud είναι σωτήριος και το Google Photos είναι πρωτοπόρο στο cloud. Είναι όμως το Google Photos ασφαλές για τα πιο ευαίσθητα δεδομένα στις συσκευές μας? Παρόλο που η Google λαμβάνει πολλά βήματα για να εξασφαλίσει τις υπηρεσίες της, υπάρχει πάντα μια πιθανότητα ευπάθειας και κινδύνου. Μερικές φορές μπορεί να είναι η ίδια η Google που αξιοποιεί τις φωτογραφίες σας ή δεν τις διατηρεί ιδιωτικές. Ας δούμε μερικές τέτοιες περιπτώσεις και τους τρόπους που μπορείτε να τις αντιμετωπίσετε. Νούμερο 1. Στοχευμένες διαφημίσεις. Η συνεχής παρακολούθηση της διαδικτυακής σας δραστηριότητας και συμπεριφοράς στις συσκευές σας είναι αυτό που βοηθά τη στοχευμένη διαφήμιση. Ο αλγόριθμος συλλέγει και αναλύει τις πληροφορίες σας για να εμφανίσει πράγματα που μπορεί να σας αρέσουν ή να σας φανούν ενδιαφέροντα. Παρόλο που η Google ισχυρίζεται ότι δεν έχει πρόσβαση στις φωτογραφίες και τα βίντεό σας που διατηρούνται στο Google Photos, οι χρήστες έχουν συχνά αισθανθεί ότι παρακολουθούνται. Η απόδειξη είναι ότι οι διαφημίσεις που λαμβάνουν είναι προσαρμοσμένες στις ακριβείς ανάγκες τους. Τέτοιες διαφημίσεις βοηθούν τις διαφημιστικές καμπάνιες της Google να πετύχουν, αλλά ενδέχεται επίσης να παραβιάζουν το απόρριτο των πελατών. Εάν η Google έχει πρόσβαση στις φωτογραφίες και τα βίντεό σας, θα μπορούσε εύκολα να εκθέσει τα ενδιαφέροντά σας σε τρίτες εταιρείες marketing και παρακολούθησης. Νούμερο 2. Πολιτική απορρίτου της Google. Η Google είναι μία από τις μεγαλύτερες εταιρείες στον κόσμο, αλλά έχει κερδίσει πολλά από τα χρήματά της συλλέγοντας και χρησιμοποιώντας δεδομένα χρηστών. Η εταιρεία έχει λάβει πολλές φορές πρόστιμο επειδή δεν τήρησε τους νόμους περί απορρίτου των χρηστών. Πολλοί πελάτες έχουν ισχυριστεί ότι η Google δεν παρέχει σαφείς και ολοκληρωμένες πληροφορίες σχετικά με τις πολιτικές χρήσεις δεδομένων. Επιπλέον, η εταιρεία υπόκειται σε κυβερνητικά αιτήματα δεδομένων και παρακολούθησης. Εάν η Google έχει πρόσβαση στις εικόνες και τα βίντεό σας, μπορεί να χρειαστεί να τα παράσχει και στην κυβέρνηση κατόπιν αιτήματος. Όλα αυτά εγείρουν ανησυχίες για το απόρριτο των πελατών, ιδιαίτερα επειδή μη εξουσιοδοτημένα άτομα ενδέχεται να κάνουν κατάχρηση, να χειρίζονται ή να έχουν πρόσβαση σε προσωπικά δεδομένα των προϊόντων της Google. Νούμερο 3. Ευπάθειες σε hackers. Για τους hacker, η πρόσβαση στον Google λογαριασμό σας είναι σαν να κερδίζουν το λαχείο, καθώς τους δίνει πρόσβαση σε όλες τις υπηρεσίες που προσφέρει η Google. Εάν χρησιμοποιείτε αδύναμο κωδικό πρόσβασης ή επαναχρησιμοποιείτε κωδικούς πρόσβασης, οι hacker μπορούν εύκολα να εισβάλλουν στο λογαριασμό σας, γι' αυτό συνιστούμε να χρησιμοποιείτε μία εφαρμογή δημιουργίας κωδικών πρόσβασης. Μόλις ο εισβολέας έχει πρόσβαση στο Google Photos σας, μπορεί να κατεβάσει όλα τα μέσα από εκεί και να τα χρησιμοποιήσει όπως θέλει. Εάν περιέχει ευαίσθητο περιεχόμενο, ο hacker μπορεί να χρησιμοποιήσει τις εικόνες ως εκβιασμό για να σας απειλήσει και να απαιτήσει ένα μεγάλο χρηματικό ποσό. Οι hacker μπορούν ακόμα και να απειλήσουν να μοιραστούν τις φωτογραφίες σας σε ιστότοπους για ενήλικες ως ένα άλλο είδος εκβιασμού. Οι πληροφορίες σας δεν μπορούν να πωληθούν σε κουτσομπολίστικους ιστότοπους, αλλά μπορούν να πωληθούν στη μαύρη αγορά σε άλλους hacker. Οι hacker μπορούν στη συνέχεια να εξαπατήσουν ανθρώπους χρησιμοποιώντας τις φωτογραφίες σας. Για παράδειγμα, μπορεί να δημιουργήσουν παράνομα προφίλ γνωριμιών χρησιμοποιώντας τις εικόνες σας και να ζητήσουν μεταφορά χρημάτων στους τραπεζικούς τους λογαριασμούς. Νούμερο 4. Δυσλειτουργίες. Κάθε εφαρμογή έχει αναπόφευκτα σφάλματα και το Google Photos δεν αποτελεί εξαίρεση. Ωστόσο, ορισμένα σφάλματα μπορεί να είναι επιβλαβή για το απόρριτό σας. Ένα περιστατικό απορρίτου που αφορούσε την Google το 2019 προκλήθηκε από ένα τέτοιο σφάλμα στην αρχιοθέτηση Google, το οποίο αναφέρθηκε ως τεχνικό ζήτημα. Ο John Oberheide της Duo Security μοιράστηκε στο Twitter ένα στιγμιότυπο οθόνης που περιέχει ένα email από την Google. Το email αποκάλυψε ότι μεταξύ 21 Νοεμβρίου και 25 Νοεμβρίου το σφάλμα αυτό οδήγησε στην κοινή χρήση των ιδιωτικών βίντεο ορισμένων χρηστών με άλλους χρήστες.
Η Google δεν αντιμετώπισε δημόσια το πρόβλημα, ούτε παρήχε πληροφορίες σχετικά με τον αριθμό των βίντεο που κοινοποιήθηκαν ή τους χρήστες που επηρεάστηκαν. Οι επηρεαζόμενοι χρήστες έλαβαν κρυφά ένα μήνυμα ηλεκτρονικού ταχυδρομείου. Νούμερο 5. Phishing και κακόβουλο λογισμικό. Το Google Photos επιτρέπει την κοινή χρήση συνδέσμων εικόνων, πράγμα που σημαίνει ότι μπορείτε να επιτρέψετε σε οποιονδήποτε έχει το σύνδεσμο να έχει πρόσβαση στις φωτογραφίες ή τα άλμπουμ σας. Ο σύνδεσμος θα μπορούσε να πέσει στα χέρια ενός hacker, ο οποίος θα μπορούσε εύκολα να προσθέσει φωτογραφίες με κρυφό κακόβουλο λογισμικό στο άλμπουμ. Όταν κάνετε κλικ ή κάνετε λήψη μιας μολυσμένης εικόνας, το κακόβουλο λογισμικό θα εγκατασταθεί στη συσκευή σας. Το κακόβουλο λογισμικό που έχει εγκατασταθεί δίνει στους hacker πρόσβαση στη συσκευή σας. Έτσι, ένας hacker έχει τη δυνατότητα να κλέψει ή να διαγράψει δεδομένα, να διαταράξει τις βασικές λειτουργίες του συστήματος και να παρακολουθήσει τη δραστηριότητά σας. Ως αποτέλεσμα, εκτός από το λογαριασμό σας Google, μπορεί να εισέλθει και σε άλλους λογαριασμούς σας. Οι εισβολείς μπορούν ακόμα και να σας στείλουν έναν σύνδεσμο προς ένα άλμπουμ Google Photos. Όταν κάνετε κλικ σε αυτόν, θα μεταφερθείτε σε έναν άλλο ιστότοπο όπου σας ζητείτε να συνδεθείτε στο λογαριασμό σας. Εάν συνδεθείτε, ο hacker θα λάβει τα διαπιστευτήριά σας και θα αποκτήσει πρόσβαση στο Google λογαριασμό σας, συμπεριλαμβανομένων των Gmail, Google Drive, Google Keep και άλλων ιδιωτικών εφαρμογών. Η διατήρηση της ασφάλειας του κύριου λογαριασμού σας Google μπορεί να σας βοηθήσει να μειώσετε τους κινδύνους ασφαλείας που σχετίζονται με τη χρήση των Google Photos, ωστόσο οι ανησυχίες σχετικά με την εμπιστευτικότητα μπορεί να συνεχίσουν να είναι ζήτημα. Η Google αρνείται ότι συλλέγει προσωπικά δεδομένα χρηστών, συμπεριλαμβανομένων βίντεο και φωτογραφιών, αλλά πολλοί ανησυχούν δεδομένης της φήμης της για τη συλλογή δεδομένων. Για μεγαλύτερη σιγουριά, ίσως θελήσετε να επιλέξετε μια πιο ιδιωτική εναλλακτική λύση από το Google Photos για να είστε ήσυχοι. Διάφορες ασφαλείς πλατφόρμες αποθήκευσης cloud μπορούν να διατηρήσουν τα πολυμέσα σας ασφαλή, συμπεριλαμβανομένων των Sync, Mega, Nextcloud Photos και άλλων.